Γεια σας παιδάκια μου, τι μου κάνετε, πώς μου είστε? Ελπίζω και εύχομαι να είστε όλοι και όλες καλά. Για μισό λεπτό να φτιάξω εδώ τα πράγματα. Είχα λίγο μία έτσι απουσία, γιατί προέκυψε ένα θεματάκι υγείας, σας το έκανα και ανάρτηση. Νιώθω ήδη λίγο καλύτερα, οπότε δεν θέλω να σας αφήνω άλλο σε αναμονή, αφού μπορώ τουλάχιστον να σας κάνω το βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την στήριξη που μου δίνετε και τις ευχές που μου έχετε δώσει για γρήγορη ανάρρωση. Εύχομαι και εγώ να είστε όλοι και όλες καλά, γιατί αυτές οι μέρες ειδικά, και μην μου πείτε πάλι κυρία Μέρη συνέχεια το ίδιο μας λέτε, είναι δύσκολες, έχουν ένα βαθμό δυσκολίας. Λοιπόν, θα σας κάνω άλλο βιντεάκι, τώρα θέλω να ανεβάσω ένα γενικό εξέλιξη εσείς με αυτόν τον άνθρωπο. Θέλω να ανεβάσω ένα γενικό, γιατί θέλω να πιάσω την ενέργεια και θα σας ανεβάσω και να σας πω και για την Πανσέλινο που είχαμε 5 του μήνα, τι θέλω να προσέξετε, κάποια πραγματάκια που είναι σως που λέω εγώ. Λοιπόν, είμαστε από τα μονοπάτια της Μήνης, είμαι η κυρία Μέρη. Όσοι θέλετε κάντε την εγγραφούλα σας, αφήστε το σχόλιο σας. Την Κυριακή θα είμαστε μαζί, θα έχουμε το live, πρώτα ο Θεός και είμαι καλά. Αυτό που θέλω να σας υπενθυμίσω είναι ότι υπάρχει ακόμα η προσφορά για το άνοιγμα της επανασύνδεσης, το οποίο είναι το αντικριστό που κάνω εγώ στο τέλος, στο live που κάνουμε το αντικριστό. Είναι στα 20 ευρώ, είναι μόνο για Σάββατο μέχρι και τις 15 Ιανουαρίου. Εντάξει, λοιπόν, τα ανοίγματα είναι γενικά, εσείς κρατάτε αυτό το κομμάτι που είναι για τη δική σας ιστορία και πάμε να δούμε εξελίξεις με το πρόσωπο που σας ενδιαφέρει. Για να δούμε. Ο τροχός παιδάκια μου, δεν ξέρω και που βλέπετε τώρα, εδώ βλέπετε, ναι. Ο τροχός, θα βάλω και συμβουλευτική λίγο από τη Lenormand, θα κάνουμε δηλαδή λίγο τα βοηθητικά μας, έτσι να σας δώσω όσο πιο πολλές πληροφορίες μπορώ. Άρα, εδώ τι είναι ο τροχός, τώρα σας το έχω ξαναπεί, ο τροχός σημαίνει εξελίξεις, μοιραίες εξελίξεις, δηλαδή είναι μια κατάσταση που είναι σε μια κατάσταση επικρατεί στασιμότητα για ένα μεγάλο διάστημα και αυτή τη στιγμή συμπαντικά θα γίνουν αλλαγές. Εντάξει, θα γυρίσει ο τροχός. Βέβαια, οπωσδήποτε. Λοιπόν, εδώ έχουμε το άρμα, έχουμε την αυτοκράτηρα, έχουμε έναν άνθρωπο που έρχεται να σου δώσει πάλι την κούπα του. Βέβαια έρχεται σαν ακόλουθος, οπότε κρατάμε λίγο μικρό καλάθι, να δούμε όμως τι θέλει να μας πει ο άνθρωπος αυτός. Βέβαια θα γίνει κίνηση, ορισμένοι έχετε απόσταση, ή αυτός ο άνθρωπος κάνει δρόμους ή έχετε απόσταση. Από κάτω όμως από το άρμα είναι το 10 κούπα, παιδιά. Και η Βασίλισσα Ράβδων. Εδώ σημαίνει ότι σας βλέπει, αν δεν ανήκετε στα ζώδια Κρυός, Τοξότης, Λέων, σας βλέπει σαν μια γυναίκα αρκετά θηλυκή, αρκετά, πώς το λένε, μια γυναίκα η οποία εκπέμπει σταθερότητα, θηλυκότητα, γοητεύει τους γύρω της, έτσι, και η αυτοκράτηρα είναι και μια γυναίκα δημιουργική. Άρα, εδώ ο τροχός που πέφτει στο κεντρικό χαρτί που έχουμε το άρμα και το 10 κούπα, σημαίνει ότι θα γίνει κάποια κίνηση αυτό το διάστημα. Πάμε να δούμε λοιπόν. Με τη σελήνη με τη σελήνη όμως, κάτσε γιατί εγώ θα τα κάνω ρόιδο. Με τη σελήνη όμως εδώ, τι μας λέει τώρα, ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι κλειστός σαν χαρακτήρας, ένας άνθρωπος που πάντα κράταγε μυστικά, πάντα εδώ λίγο υπήρχε μια ασάφεια στο μεταξύ σας, δεν ήταν και τόσο ξεκάθαρος, βρε παιδιά μου. Και ένας άνθρωπος ο οποίος αυτή τη στιγμή περισσότεροι δείχνει ότι δεν έχετε επικοινωνία
ή υπάρχει αραιή επικοινωνία, δεν υπάρχει ροή στο μεταξύ σας. Θέλει να ανοίξει, λέει, μια επικοινωνία αυτός ο άνθρωπος. Δείχνει ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος εδώ και με τον πύργο είναι απρόβλεπτος, δηλαδή είναι πολλές φορές που έχει ξεσπάσματα θυμού, και ένας άνθρωπος ο οποίος προσπαθεί και για τα επαγγελματικά του, περνάει και κάτι δύσκολο στο επαγγελματικό κομμάτι και δείχνει ότι είναι ένας άνθρωπος ο οποίος, ας πούμε, όταν κάτι πηγαίνει στραβά στη ζωή του, κλείνεται, δεν το επικοινωνεί, με αποτέλεσμα να απομακρύνεται από ανθρώπους που είναι κοντά. Σας νοσταλγεί όμως εδώ πέρα, δείχνει ότι αναπολύει το μεταξύ σας, δείχνει ότι ή γνωρίζεστε πάρα πολύ καιρό ή έχετε ένα κοινό περιβάλλον. Εδώ, παιδιά, για τους περισσότερους που με παρακολουθείτε, δείχνει ότι υπάρχει άλλη ενέργεια δίπλα σε αυτό το πρόσωπο. Υπάρχει άλλη γυναίκα, υπάρχει άλλη ενέργεια. Αν είστε, αλλάξτε αν είστε αγόρια που με βλέπετε. Υπάρχει μια άλλη ενέργεια. Εσείς τώρα είστε αρκετά διαισθητικός, διαισθητικοί. Εδώ σίγουρα μπήκε ένα άλλο πρόσωπο με το που χωρίσατε ή στο χωρισμό σας επάνω. Γιατί εδώ οι περισσότεροι πρέπει να έχετε απομακρυνθεί. Λοιπόν, εδώ δόθηκε ένα τέλος, πολύ απότομο με τον πύργο. Εδώ στον πύργο όμως και στο τέλος πέφτει η εγκράτεια που είναι ο τοξότης και το χαρτί της εγκράτειας μιλάει και για υγεία, παιδιά, που σημαίνει τι? Ότι πολλοί και πολλές καταρρεύσατε ψυχολογικά ή και κυριολεκτικά, δηλαδή περάσατε ένα σοβαρό θέμα υγείας. Αυτό μας βγαίνει σε τακτά χρονικά διαστήματα. Δείχνει ότι για τους περισσότερους η μεταξύ σας σχέση ήταν κρυφή. Υπήρχε κάτι κρυφό σε όλο αυτό. Ναι, αυτός δείχνει ο άνθρωπος ότι η υποχρέωση έχει κάπου αλλού. Νιώθει εγκλωβισμένος ή έχει κάποιες υποχρεώσεις σε μια άλλη κατάσταση. Τώρα, παιδιά, θα σας πω και το άλλο, γιατί βγαίνει και αυτή η ενέργεια. Όταν λέω ότι πέρα από το ερωτικό στοιχείο, ότι υπάρχει κάτι άλλο δίπλα του, εδώ δείχνει ότι είναι ένας άνθρωπος πολύ του καθήκοντος που λέω εγώ. Έχει τον έλεγχο των συναισθημάτων του. Εδώ βγαίνουν πολλά πεντάκτηνα, τον απασχολεί πολύ, εδώ έχουμε και παρθένους με τον ερημίτη, τον απασχολεί πολύ η δουλειά του. Εδώ για πολλούς έχει περάσει αρκετό διάστημα για το μεταξύ σας και εδώ σου λέει ότι πρέπει να κάνεις υπομονή με αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή, εάν και εφόσον τον θες πάλι στη ζωή σου, δείχνει ότι πρέπει να υπομείνεις κάποια πράγματα, έχει μια δυσκολία στο χαρακτήρα του αυτός ο άνθρωπος, κάτι το οποίο όμως εσένα λίγο σε έχει κουράσει. Θα μιλήσετε με τον Άσο Σπαθί, Βασίλισσα Σπαθί και Άσο Κούπα. Λοιπόν, εσύ πιστεύεις ότι το λάθος σου εντός εισαγωγικών είναι το ότι ήσουν πάρα πολύ δοτική με αυτόν τον άνθρωπο και τώρα λίγο με όλο αυτό που πέρασες, γιατί κοιτάξτε εδώ, στον πύργο, στην εγκράτεια σας λέω και στο θάνατο που κάτι έλαβε τέλος απότομα και καταρρεύσατε, από κάτω είναι η Βασίλισσα Σπαθί. Σας άλλαξε, σας έκανε μια γυναίκα που σκέφτεστε ή έναν άντρα που σκέφτεστε πιο πολύ με τη λογική και όχι με το συναίσθημα πια. Γιατί αυτός ή αυτή αναπολύει πράγματα, σκέφτεται την επιστροφή, θέλει να ξεκαθαρίσει πράγματα μεταξύ σας, εσείς όμως θα τον αντιμετωπίσετε λίγο λογικά, αποστασιοποιημένα.
Με τον άσο κούπα δεν μπορώ να πω ότι δεν υπήρχε συναίσθημα. Γιατί εδώ αυτό σκέφτεται ή αυτή, αυτός ο άνθρωπος τέλος πάντων, τις καλές σας στιγμές. Δηλαδή εδώ υπάρχει περίπτωση να έχετε μοιραστεί πολύ όμορφες στιγμές στο παρελθόν. Πράγματα που σας δένουν και εδώ ίσως είναι και ένα άτομο που το γνωρίζετε και χρόνια. Αναγνωρίζει το τι έχει νιώσει για σας και ότι ήσασταν ένα αρκετά σημαντικό πρόσωπο στη ζωή του. Το ζήτημα όμως είναι ότι ένας από τους δύο παιδιά έφυγε. Πιο πολύ νιώθω από την πλευρά του, γιατί εδώ υπάρχει λίγο και ένα τρίτο πρόσωπο, μια εξαπάτηση, ή να έχει γίνει κάτι ας πούμε το οποίο ανακαλύψατε και να αποχωρήσατε εσείς από όλο αυτό. Αυτός όμως τώρα τι γίνεται, σκέφτεται ότι υπάρχουν συναισθήματα δυνατά για εσάς και είναι μετανιωμένος. Σκέφτεται έντονα μια επικοινωνία, παιδιά. Θέλει να κάνει ξεκαθάρισμα και να φέρει, λέει, την ισορροπία μεταξύ σας. Με το 8 το ράβδον βιάζεται. Φοβάται λίγο μην τον απορρίψετε, γιατί εδώ πέρα έχουν γίνει λίγο ακραία πράγματα ή έχει φερθεί λίγο ακραία, αλλά θα το τολμήσει. Για να δω λίγο. Εδώ. Πάμε να δούμε με τη Χάλη. Θα βάλω αρκετές τραπουλίτσες να δούμε σήμερα. Με το άλλο πρόσωπο. Ναι, το άλλο πρόσωπο, μισό λεπτό λίγο να κατεβάσω. Το άλλο πρόσωπο που μπήκε ανάμεσα, παιδιά. Δεν το δείχνει μόνο του. Δείχνει ότι και αυτή κρατάει μία ενέργεια. Δεν ξέρω τι ακριβώς γίνεται. Και εδώ δείχνει ότι παίζει ρόλο ένα μεγάλο πρόσωπο στην επαφή τους. Δηλαδή, τον γνώρισε ή την ξέρουν αυτή τη γυναίκα οικογενειακώς, ή είναι κοντά στο περιβάλλον. Μπορεί να τη γνωρίζετε κι εσείς. Εδώ υπάρχει κάτι κοινό. Για να δω εδώ. Στο τέλος τώρα. Ναι, ένα τέλος που ήρθε ξαφνικά, λέει. Στον πύργο. Να το τέλος. Λοιπόν, πολύ άσχημο τέλος. Πολύ άσχημο τέλος. Στο μεταξύ σας, κάτι το οποίο εδώ εσείς του προσάπτετε το ότι φέρθηκε πολύ ανώρημα. Εδώ ορισμένοι και ορισμένες ανακαλύψατε και πράγματα. Ναι, υπήρχε κάτι κρυφό στα ερωτικά του, λέει αυτού του ανθρώπου. Ναι, ένα ερωτικό κρεβάτι. Εδώ πέρα κρατάει μυστικά. Είναι ο τύπος ο οποίος του αρέσει το φλερ, του αρέσουν όλα αυτά, έτσι. Έχει σύνδεση με εσάς, δεν είναι ότι δεν έχει σύνδεση. Για να δω εδώ με το θέμα. Ναι, εδώ πέρα ανταλλάξατε και πολύ σκληρά λόγια μεταξύ σας. Ή κάτι που υπόθηκε σας έχει πληγώσει πάρα πολύ. Πάμε να δούμε, έχουμε έναν άσο κούπα και έναν άσο σπαθί. Εδώ έχω έναν βασιλιά κούπα, έχουμε καρκίνους, σκορπιούς και ιχθύες. Για πάμε να δω που έρχεται τώρα, λέει, σαν ένας βασιλιάς που θέλει να δώσει. Τα συζητάει με έναν άλλον άντρα εδώ. Εδώ δεν ξέρω, μπορεί να υπάρχει και διαφορά ηλικίας, παιδιά. Εσύ τώρα που τον αντιμετωπίζεις, εδώ θέλει να δώσει, τα συζητάει με έναν άλλον άντρα. Εσύ τώρα, η φλόγα όμως είναι αναμένη ακόμα. Ναι μεν θα τον κοιτάς επιφυλακτικά, ναι μεν θα κρατάς λίγο τις αποστάσεις σου, η φλόγα είναι αναμένη όμως των συναισθημάτων σου, δεν έχει φύγει αυτό. Εδώ ψυχολογικά δεν μου είσαι καλά και χρειάζεσαι, λέει, ξεκούραση. Για να δούμε, έρχεται να μας πει τι, λιοντάρια και παρθένους έχω εδώ. Έρχεται να κρυό και ταύρο. Λοιπόν, εδώ έχουμε ταύρους κρυούς,
Υπάρχει απόσταση, πρέπει να κρατηθούν ισορροπίες. Εδώ κάποιος έχει και δικαστήρια, κάποιοι μου έχετε φτάσει και να υπάρχουν δικαστικές εκκρεμότητες, νομικές εκκρεμότητες. Πάμε όμως στην αγάπη, στον Άσο Κούπα. Λοιπόν, έχετε εδώ απόσταση, έχετε περάσει πολλά με αυτόν τον άνθρωπο, εσείς πιστεύετε ότι είναι καλά με μία ανοιχτόχρωμη γυναίκα εδώ, με μία ανοιχτόχρωμη γυναίκα, πιστεύετε ότι είναι καλά, αυτός όμως θέλει να έρθει προς εσάς. Λοιπόν, δείχνει ένας άνθρωπος που θέλει να επαναφέρει τη δική σας κατάσταση, τι νοσταλγεί. Για να δω εδώ. Λοιπόν, ακούστε εδώ τι έχει γίνει. Νοσταλγεί τις στιγμές σας, νοσταλγεί πράγματα δικά σας, όμως και στις δύο πλευρές έχουν φτάσει πληροφορίες οι οποίες δεν είναι αληθείς. Έχουν υποθεί ψέματα. Έχουν μπει λόγια ανάμεσα τα οποία σας έχουν φέρει σε μια ιδιαίτερη ρήξη. Ξεπερνιέται. Ναι, ένας άνθρωπος ξεπερνιέται γιατί βγαίνει ο ήλιος, αλλά είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι και αρκετά φιλοχρήματος. Δεν ρισκάρει πολλά στη ζωή του. Ναι μεν θέλει από σας πράγματα, αλλά θέλει και τη σιγουριά του. Θέλει και να, ας πούμε, να είναι σίγουρος ότι εσείς θα δεχτείτε κάποια πράγματα, να τον ακούσετε. Για να δω εδώ, παιδιά, λοιπόν. Συνεχίζω και πάω στο τέλος. Εδώ είναι οριστικό. Δεν το βλέπω οριστικό και έτσι και επαληθεύτηκα. Εδώ έχουμε το μήνυμα. Λοιπόν, ξεκινάει λοιπόν μια επικοινωνία που εδώ θα του δώσετε, λέει, το μάθημά του. Έχετε θυμό. Έχετε θυμό. Θέλω, εάν και εφόσον τον θέλετε αυτόν τον άνθρωπο, να κρατήσετε την ψυχραιμία σας. Εδώ είναι κάποιοι που φύγαν από τη ζωή σας, νύχτα που λέω εγώ, δεν μιλήσανε καν ή κάποιος έστειλε κάποιο μήνυμα που δεν απαντήθηκε ποτέ. Για πάμε να δούμε στο ξαφνικό τέλος. Βγαίνει ο ήλιος, παιδιά. Νάτος, ο ίδιος είναι. Ο ίδιος είναι που έρχεται να σας δώσει χαρά. Ο ίδιος είναι που έρχεται να σας δώσει χαρά. Υπάρχει ακόμα αυτή η γυναίκα στη ζωή του. Πήρε το μάθημά του, λέει, ή θα πάρει το μάθημά του. Αν είναι, παιδιά, σε γάμο, αυτή η γυναίκα, εάν και εφόσον αποφασίσει να απομακρυνθεί, θα τον εξαντλήσει οικονομικά. Για να δούμε λοιπόν το μπήκε κρεβάτι ανάμεσά σας. Εσείς πιστεύετε ότι μπήκε εδώ πέρα και όντως κρατάει ερωτικά μυστικά αυτός. Εδώ έχετε διλήμματα, εάν και έχει διλήμματα, πώς έχετε μάθει κάποια πράγματα. Άρα, για τους περισσότερους έχει μπει άλλη ενέργεια ανάμεσά σας. Και αυτός έχει τον εκνευρισμό, γιατί το μάθατε, όχι γιατί το έκανε, γιατί το μάθατε. Αυτά είναι τα ωραία. Λοιπόν, πάμε στα λόγια που ανταλλάξατε. Άσχημα λόγια εδώ. Ανέτοιμες πράξεις στα ερωτικά σας, λέει. Θα γίνει συνάντηση. Αυτός παλεύει και με κάτι οικονομικά ή εσείς παλεύετε τώρα με ένα ακίνητο, ένα σπίτι, κάτι φτιάχνετε. Για να δούμε στη γυναίκα τώρα που είναι ακόμα. Δείχνει. Όχι, έχει αλλάξει.
η κατάσταση μεταξύ τους ή θα αλλάξει σύντομα και ο καθένας λέει θα τραβήξει το δρόμο του. Στα λόγια που μπήκανε ανάμεσά σας. Ναι, δεν σας λέω, εδώ παιδιά κοιτάξτε που δείχνει τη Βέρα, ενδέχεται να είναι παντρεμένος ή παντρεμένη. Λοιπόν, εδώ παίζουν και ενέργειες όμως παιδιά, εδώ παίζουν και ενέργειες, έχουν μπει και ενέργειες. Τώρα αν είναι παντρεμένος από σύζυγο, δεν ξέρω. Θα σας πω κάτι, ανεξάρτητα το ποιος ασχολείται ή όχι με εσάς ενεργειακά, εσείς και αυτές οι μέρες είναι εξαιρετικά δυνατές, μέχρι και τα θεοφάνεια, θα πρέπει να μάθετε να καθαρίζετε την ενέργειά σας. Το έχω ξαναπεί, όπως καθαρίζουμε το σπίτι μας, το σώμα μας, πρέπει να καθαρίζουμε και την ενέργειά μας. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τώρα εδώ. Μιλάει με ένα φίλο του. Είναι καλό, για το καινούριο ξεκίνημα, ναι. Για ένα καινούριο ξεκίνημα στα ερωτικά σας. Αυτός κάπου τα συζητάει και κάποιος τον συμβουλεύει. Εδώ όμως έχουν μπει και γονείς ανάμεσα. Η άτομα, εδώ βγαίνει οικογένεια. Εδώ ή επειδή χωρίσατε τόσο άσχημα, η οικογένειά σας πια δεν τον θέλει αυτόν τον άνθρωπο δίπλα σας. Σελήνη, Αλεπού. Πονηρά άτομα κοντά σας. Πονηρά άτομα κοντά σας, τα οποία παίζανε φιλικό, είχαν φιλικό προφίλ. Για να δω εδώ. Εσύ έχεις δυσκολευτεί πάρα πολύ στο να ισορροπήσεις. Τώρα έχεις αρχίσει να βρίσκεις, λέει, τα πατήματά σου. Έχεις κάνει πολλά δάκρυα για αυτόν τον άνθρωπο. Εδώ δείχνει την καρμικότητα. Εδώ, παιδιά, όμως δείχνει και την απομάκρυνση, την καρμικότητα, την απομάκρυνση και μου δείχνει εδώ πέρα ότι μπορεί να είναι και ένα θρησκευτικό κομμάτι το οποίο σας έχει φέρει εμπόδιο. Δεν ξέρω ακριβώς τι είναι αυτό. Λοιπόν, είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι αρκετά μετανιωμένος, κάπου συζητάει για να κάνει τις διορθωτικές του κινήσεις προς εσάς, προσοχή σε πονηρά πρόσωπα, εδώ θωρακίστε λίγο τη σχέση σας, έτσι. Θα επανέλθει αυτός ο άνθρωπος με μια επικοινωνία και από εκεί που είναι όλα σε παύση, δείχνει ότι αυτός θα αφήσει ένα παράθυρο στο να είστε ξανά μαζί. Θέλει να κάνει αλλαγές με εσάς, θέλει να προχωρήσει και να κάνει πράγματα. Εδώ κάποιος κινείται αρκετά εγωιστικά. Εσείς τώρα έχετε περάσει όντως πολλά από αυτόν τον άνθρωπο και οι περισσότερες μου έχετε βάλει ένα χ, ότι και καλά και να γυρίσει, γιατί εδώ ορισμένοι μου κάνετε κύκλους, πάτε έρχεστε. Εδώ λέτε ότι και να επικοινωνήσει, εγώ πέρα από κάποια πράγματα που θέλω να συζητηθούν, δεν έχω σκοπό να του δώσω άλλη ευκαιρία. Εδώ δείχνει όμως ότι η προσέγγιση θα γίνει, τώρα η κάθε περίπτωση είναι ξεχωριστή, εσείς θα αποφασίσετε και να αποφασίσετε για το δικό σας καλό και για την ηρεμία της ψυχής σας. Δηλαδή, εάν πρέπει να συζητήσετε, να μιλήσετε για να ηρεμήσετε και εσωτερικά, να το κάνετε. Αν θεωρείτε ότι όλο αυτό θα σας κάνει κακό, θωρακίστε τον εαυτό σας. Εντάξει. Λοιπόν, αυτό ήταν το γενικό άνοιγμα για σήμερα και η εξέλιξη μεταξύ σας. Θα υπάρξουν επικοινωνίες, είναι περίοδος επανασυνδέσεων, είναι και περίοδος όμως που πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ σε συμφωνίες, σε πράγματα που θα έρθουν στη ζωή μας. Δείχνει ότι είστε επιφυλακτικοί και επιφυλακτικές, παιδιά. Εδώ όμως αυτό που μου έδειξε είναι ότι την ευκαιρία θα τη δώσετε. Τώρα η κάθε περίπτωση είναι ξεχωριστή, το είπα ξανά. Δείτε ό,τι είναι το καλύτερο για εσάς. Εντάξει, σας στέλνω πολλά φιλιά και εύχομαι να είμαι καλά και την Κυριακή να είμαστε όλοι μαζί, το παρεάκι μας όλο μαζί.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μην ξεχνάμε ότι όπως κάθε χρόνο αυτό το διάστημα φτιάχνω και τα ρόδια που λέω, ρόδια είναι, δεν τα λέω, τα οποία είναι κερί ρόδι που έχει πάνω πάρα πολλά υλικά με μπουχούρια από όλο τον κόσμο για ευημερία, για άνοιγμα δρόμων, για καθαρισμό ενέργειας και το καίμε πρώτη μέρα του χρόνου. Αυτό θα το βρείτε μόνο σε εμάς. Είναι διαβασμένα 3 φεκάρια και είναι το καίμε πρώτη μέρα του χρόνου και μας δείχνει την πορεία της χρονιάς. Εντάξει, και το κρατάμε σαν φυλαχτό αυτό το κερί ρόδι. Λοιπόν, όσοι θέλετε επικοινωνήστε μαζί μου, γιατί έχουν μείνει ελάχιστα κομμάτια. Όσοι θέλετε επικοινωνήστε μαζί μου να σας δώσω πληροφορίες. Θέλω να μου είστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας, να σας αγαπάτε, να αγαπάτε και λίγο εμένα που σας έχω αφήσει τώρα αυτό το διάστημα λίγο. Αλλά υπήρχε ανάγκη, παιδιά, υπήρχε λόγος. Και θα τα πούμε την Κυριακή πρώτα ο Θεός. Πολλά φιλιά. Γεια σας, παιδιά.